Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στην απόψινή κλήρωση για το Λότο. Βράδυ Σαββάτου, 14 του Φλεβάρη, και το Λότο απόψε στην πρώτη κατηγορία θα μοιράσει τουλάχιστον 1,5 εκατομμύριο ευρώ. Επαναλαμβάνω, 1,5 εκατομμύριο ευρώ. Να καλησπερίσουμε τον Γιάννη Κορδόνη, ο οποίος είναι έτοιμος να μας πει ποσά και κατηγορίες. Γεια σου, Γιάννη. Καλησπέρα, Βασίλη. Καλησπέρα. Λοιπόν, μεγάλη κλήρωση σήμερα για το Λότο. Η πρώτη κατηγορία θα μοιράσει 1.522.669 ευρώ και 94 λεπτά. Στη δεύτερη κατηγορία, 5-1, κάθε νικητής θα πάρει από 50.000 ευρώ. Στην τρίτη κατηγορία, με 5 σωστές προβλέψεις, οι νικητές θα πάρουν 1.500 ευρώ. Στην τέταρτη κατηγορία, με 4 σωστές προβλέψεις, από 30 ευρώ. Και στην πέμπτη και τελευταία κατηγορία, με 3 σωστές προβλέψεις, 1,5 ευρώ. Πολύ καλά μας τα είπες. Έχουμε για τους φίλους του στοιχήματος κανένα νέο? Βεβαίως, 2 γκολ έβαλε ο Ολυμπιακός μέσα σε 2 λεπτά και προηγείται 2-0 του Εργοτέλη στο 75. Μάλιστα. Προχωράμε. Ο απόψινός μας καλεσμένος, κυρίες και κύριοι, έχει διαπρέψει στην κοπηλασία. Έχει φτάσει στη 10η θέση στους Ολυμπιακούς Αγώνες της Ατλάντα. Έχει κερδίσει τη 2η θέση στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα το 2001. Ενώ παράλληλα έχει ξεχωρίσει σε αγώνες δρόμου, βουνού, αγώνες δρόμου κανονικούς βέβαια. Και είναι και Σπάρτα αθλητής. Αυτά θα μας τα πει αμέσως τώρα ο Γιάννης Κουρκουρίκης. Γεια σου, Γιάννη. Γεια σας. Καλησπέρα, καλώς ήρθες. Καλώς ήρθατε. Έχεις κάνει όλα αυτά μέσα στην καριέρα σου? Ναι, και συνεχίζω ακάθεκτο. Ακάθεκτος. Ξεκίνησες στην κοπηλασία σε ηλικία 12 ετών, το 1983, και δεν έχω σταματήσει ακόμα, είμαι ενεργός. Και πώς από το νερό έφυγες, από το υγρό στοιχείο, και πήγες στο βουνό? Το τρέξιμο ανέκαθεν ήταν εργαλείο προπόνησης για την κοπηλασία. Ναι. Βελτιώνει πάρα πολύ καλά τη φυσική κατάσταση. Δεν υπήρχε ποτέ εκτός κοπηλασίας. Πάντα πήγαινε παράλληλα. Βέβαια σε άλλους ρυθμούς, σε άλλη ένταση. Ναι. Όταν σταμάτησα την εθνική ομάδα, ήταν μια καλή ευκαιρία να ασχοληθώ, να βρίσκω επιμέρους στόχους. Ήταν το τρέξιμο. Διαβάζω ότι είσαι ο πρώτος Έλληνας με χρόνο 29 ώρες και 45 λεπτά για το Σπάρταθλο. Αληθεύει? Αληθεύει. Έχω καλές πληροφορίες. Ναι, ναι. Για βοήθησε μας λίγο το με την έννοια αυτή. Το Σπάρταθλο γίνεται εδώ και 32 χρόνια. Ναι. Είναι ένας αγώνας που ξεκινάει από την Αθήνα και τερματίζεις στη Σπάρτη, στο άγαλμα του Λεωνίδα. Είναι κατά κάποιο τρόπο ο δρόμος που έκανε ο Φιδιππίδης. Τον νικήκαμε. Ναι, για να ζητήσει βοήθεια από τους Σπαρτιάτες. Βέβαια είναι ο μισός, είχε κάνει άλλο τόσο ο άνθρωπος, ήταν η ημεροδρόμος ο Φιδιππίδης. Μάλιστα. Εμείς το κάνουμε αγώνα. Πες μου έτσι, από περιέργεια δηλαδή, πόσες ώρες γυμνάζεσαι συνολικά, έχεις μετρήσει? Αυτή τη στιγμή απολαμβάνω ένα γραμμάτιο που έχω χρεώσει τον εαυτό μου, ναι, λόγω κοπηλασίας. Κάνω λίγες ώρες την ημέρα, δηλαδή είμαι γύρω στη 1,5 με 2 ώρες την ημέρα προπόνησης. Με κάλυψες. Λοιπόν, πάμε στην επιτροπή μας. Να καλησπερίσουμε την πρόεδρο, την κυρία Ισακίδου. Καλησπέρα. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσει η διαδικασία κλήρωσης για το Λότο. Καλησπέρα σας. Όλα είναι έτοιμα. Μπορεί να ξεκινήσει η διαδικασία κλήρωσης για το Λότο. Σε όσους συμμετέχουν στο παιχνίδι, ευχόμαστε καλή τύχη. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ την πρόεδρο της Επιτροπής. Γιάννη, είσαι έτοιμος? Έτοιμος. Θέλω να ευχηθούμε καλή επιτυχία σε όσους έχουν παίξει Λότο. Λοιπόν, ενεργοποιήθηκε η κληροτίδα του Λότο. 49 μπαλάκια βρίσκονται μέσα, από το 1 έως και το 49. Πάμε να βρούμε τους 6 συνέναν τυχερούς αριθμούς και να μοιράσουμε 1.522.000 ευρώ στην πρώτη κατηγορία. Πρώτο μπαλάκι, αριθμός 19. Λοιπόν, Γιάννη, έρχομαι τώρα και σου βάζω ένα δίλημα. Τι θα επέλεγες από όλα αυτά που έχεις κάνει? Σίγουρα κοπηλασία. Κοπηλασία? Σίγουρα. Για ποιο λόγο? Με την κοπηλασία κέρδισα τη ζωή μου. Γαλουχήθηκα μέσα από αυτήν. Συνεχίζω να είμαι σε αυτήν. Υπάρχει ένας έρωτας. Δεύτερο μπαλάκι, αριθμός 34. Άρα, λοιπόν, εάν κάποια νέα παιδιά τώρα που μας παρακολουθούν θέλουν να επιλέξουν ανάμεσα σε όλα αυτά που έχεις κάνει εσύ, θα τους έλεγες κοπηλασία? Νομίζω μονοκούκι. Κοπηλασία. Το κομμάτι του βουνού? Το κομμάτι του βουνού παράλληλα μπορεί να γίνει, αλλά σκεφτείτε ότι η κοπηλασία είναι Ολυμπιακό. Τρίτο μπαλάκι, αριθμός 28. Η κοπηλασία είναι Ολυμπιακό άθλημα. Το βουνό ακόμα δεν έχει γίνει Ολυμπιακό άθλημα. Θεωρώ ότι η συμβουλή μου σε κάποιον νέο άνθρωπο που θέλει να ασχοληθεί
ίσως με προδοτισμό θα ήταν η κοπηλασία. Είναι εύκολο να ασχοληθεί ένα νέο παιδί με την κοπηλασία? Πάρα πολύ εύκολο. Η Ελλάδα έχει πάρα. Τέταρτο μπαλάκι, αριθμός 17. Ομίλους, δραστηριοποιείται ενεργά στην κοπηλασία. Έχουμε πάρα πολύ μεγάλες επιτυχίες. Αυτό ήθελα να ακούσω. Έτσι ακριβώς. Ναι, και ευχής έργου θα ήταν να ασχοληθούν περισσότερα παιδιά. Γιατί έχουμε, λουζόμαστε από νερά, σωστό, από θάλασσα και από λίμνες. Έτσι ακριβώς. Αν έπρεπε να επιλέξεις την καλύτερη στιγμή. Πέμπτο μπαλάκι, αριθμός 1. Στην καριέρα σου, ποια θα ήταν αυτή? Νομίζω η συμμετοχή μου στην Ολυμπιάδα. Η συμμετοχή μου και μόνο. Δεν περιγράφεται στιγμή. Ήταν η καλύτερη στιγμή της ζωής μου. Δηλαδή, ήταν κάτι το οποίο δεν το περίμενες, είναι κάτι το οποίο είναι προσμονή, πολύ ψηλά. Έκτο μπαλάκι, αριθμός 36. Ήταν μεγάλη. Το περίμενα να συμμετέχω. Έπρεπε να περάσουμε όμως από διάφορα τεστ. Έτσι. Ήτανε μεγάλο στοίχημα για μένα. Το μήνυμα που στέλνεις στα παιδιά όσον αφορά τον αθλητισμό. Να βάλουν στόχους. Τελευταίο μπαλάκι, αριθμό 47. Ναι. Και επιμέρους βραχυπρόθεσμους στόχους να τους κερδίζουν, να τους κατακτούν για να πάνε πιο μακριά. Έτσι. Ζήσε την ημέρα και βλέπουμε για το αύριο. Κάπως έτσι. Λοιπόν, και εμείς ζούμε τώρα την ημέρα. Πες μας τους 7 τυχερούς αριθμούς, αν θέλεις. 19, 34, 28, 17, 1, 36 και 47. Ωραία. Να επαναλάβω κι εγώ με αριθμητική σειρά. 1, 17, 19. 28, 34, 36 και το 47. Αυτή ήταν η κλήρωση για το Λότο, κυρίες και κύριοι. Να ευχαριστήσουμε πολύ τον Γιάννη Κουρκουρίκη. Γιάννη, ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Και πάντα να είσαι γερός και δυνατός να αθλείσαι. Όλοι μας. Έτσι. Όλοι μας. Δυνατοί και γεροί. Λοιπόν, το επόμενο ραντεβού, κυρίες και κύριοι, είναι πολύ σύντομα. Αύριο, Κυριακή, το Τζόκερ στην πρώτη κατηγορία θα μοιράσει 2,5 εκατομμύρια ευρώ. Καλά ακούσατε, 2,5 εκατομμύρια ευρώ το Τζόκερ, ενώ το πρώτο στην πρώτη κατηγορία τουλάχιστον 950.000 ευρώ. Μέχρι τότε να είστε καλά και καλό σας βράδυ.